Πριν από λίγους μήνες ήρθε στο γραφείο μου ο κύριος Δήμαρχος από την Κατερίνη και μου ζήτησε να παραχωρήσουμε από το Υπουργείο Υγείας στον χώρο του παλιού νοσοκομείου. Ο χώρος αυτός εδώ και 15 χρόνια έχει πολύ μικρή χρήση από εμάς, κάποιες βοηθητικές μας υπηρεσίες και το ΕΚΑΒ. Ο περισσότερος χώρος των 13 στρεμμάτων είναι στην πραγματικότητα αδρανής. Είναι στο κέντρο της πόλης και είμαι εδώ για να πω στον Δήμαρχο ότι μόλις έχει έτοιμη τη μελέτη, δίνω εντολή στον κύριο Διοικητή της Υγειονομικής Περιφέρειας να κάτσουν κάτω να μου φέρουν ένα σχέδιο συμφωνίας μεταξύ Υπουργείου Υγείας και Δήμου Κατερίνης για να μπορούν οι πολίτες Κατερίνης να απολαμβάνουν και αυτό το χώρο. Εμείς δεν είμαστε αντίπαλοι του Δήμου ούτε αντίπαλοι των πολιτών. Είμαστε εδώ για το καλό του κόσμου. Και ό,τι έχουμε που είναι του κόσμου ανήκει στον κόσμο. Δήμαρχε. Υπουργέ μου, είστε στο σωστό δρόμο, όπως τα λέμε. Πιστεύω να μπορέσουμε να κάνουμε πράξη αυτό το όραμα, γιατί μιλάμε για όραμα. Να μπορέσουμε να αποκεντρώσουμε τις υπηρεσίες του Δήμου και η συνεργασία με κάποιες υπηρεσίες δικές σας του νοσοκομείου που είναι εδώ μέσα, να δημιουργήσουμε ένα καινούργιο χώρο με πάρκινγκ κάτω, δίπλα στο πάρκο της Κατερίνης, ένα όμορφο πάρκο 55 στρεμμάτων και να γίνει αυτό το όνειρο πραγματικότητα. Ευχαριστώ πάρα πολύ εκ των προτέρων. Μόνο που δίνεις το θετικό, Γι' αυτό ήρθα εδώ. θετικό ξεκίνημα μας φτάνει.